πάμε για ψάρεμα. Ο αρχηγός του πληρώματος, κύριος Γιώργος Αγάθρος. Μην το γράψεις εκεί γιατί θα είναι μενάρμο. Τι μου θα κάνει πριν μια χαρά. Ο καπετάνιος μας. Γραμμένος Σπύρος. Ο καπετάνιος το φεγγάρι, σε παρακαλώ λίγο το φεγγάρι. Πάνω, θα κάτσεις μπροστά λίγο. Το μον πάρε. Γιατί έχουμε βάρους τώρα και θα αποκλείσουμε σίγουρα. Έτσι, όπως πας, θα πας, όπως πας πάνω στο παλούκι πήγαινε τώρα. Γεια σας καπετανέοι. Άσε μάρα κάπου το γιάμα, τι είναι εδώ το στέλνο πρωί-πρωί. Πλήρωμα, καθίστε. Μην το έχεις καπουτσιά. Έλα ρε Παναγιώτη, πρωί-πρωί. Θα βγάλουμε το πλήρωμα το πρωί από τώρα, να βλέπουν τι ώρα θα βγουν οι καπετάνοι. Εγώ δεν πίνω καφέ το πρωί, τέτοια ώρα, πίνω γάλα. Καλό ταξίδι. Το ταμπόνερα λίγο, ταμπόνερα. Καπετάνιο, καλημέρα. Για να βγάλω πορεία. Το μεσημέρι είναι, μετά πέφτει και... Πάντα μετά. Είναι λίγο δεξιά ακόμα. Εντάξει. Το λένε να είναι το 76. Ναι. Άμα το 76 είναι ξέρα. Το 76 είναι. Ψάρι από κάτω. Προχώρα. Το παιδί. Δευτή. Πέσαμε στη Λούμπα. Πέσαμε στη Λούμπα σου λέω. Ω μαλάκα. Μπράβο Γιώργη. Πιαστήκες στη σημαία. Μπράβο Γιώργη. Πέσαμε στη... Πιαστήκες στη σημαία. Βάρτε. Το κρατάς. Ναι. Εντάξει. Κάνω μισό κιλό, Πού είσαι, έτοιμος? Έτοιμος, εγγράφω. Το φλας! Το φλας φωτογράφω. Σκορπιός και χάνος μαζί. Σκορπιός! Σε κατάτε τα Όλα, πάμε. Εδώ είναι το πώς του. Πού είναι ο κουβάρ μας? Εδώ και μπράβο. Μα βγάλω το δω, δεν φαίνεται. Βρουμάρι. Να δω μέσα. Παγουδέλη. Είναι ωραίο. Μέσα. Δεν σου είπα που είναι σαργός καλός. Σαργός καλός. Ωραίος καπετάνιος. Όποια κακό το... Φέρ' του! Φέρ' του! Φέρ' του! Φέρ' του! Το ίδιο μου έπισε. Φέρ' το πουλά, Ωραία. Πάω όμως. Βάλω. Άλλο ναι. Γιατί δεν γυρίζω όπως σου λέω. Δεν μπορώ έτσι, εδώ θέλω να κάτσω. Όχι, όχι. Το μαξιλάρι βάλε, και το χοντρό το μαξιλάρι βάλε. Το ψυγείο βάλε πέρα. Για γύρισε και βάλει τα δύο ποδάρια σου στη φούρνα. Μ' ακούς? Έτσι. Γύρισε. Επιστροφή. Σαράδες γυρνάει στη βάση του. Τώρα το τι πιάκανε. Για παίρνουμε μια κόπα αργούς.
Ροδούλα εν όψη. Για το μουσείο. Ωραία, δεν τρέπετε που κολλάει τη βάρκα σου. Τι σημαίνει. Δεν τρέπετε. Άλλη φορά πήγαινε μάλλον καπετάκι.